Έχω ένα κακό προαίσθημα πως σήμερα μάλλον δεν θα καταφέρω να συμπληρώσω όλο τον πίνακα, γιατί διαφορετικά θα τρελαθώ. Μείνε μέχρι το τέλος, μπας και τρελαθούμε παρέα. Πρέπει να θυμηθώ το μπίνγκο μου τι υπάρχει. Έχουμε προφανώς lip sync, να πετύχουμε απαπούκα, brain rot. Σε κάθε short πλατφόρμα πρέπει να υπάρχει το brain rot. Ένα podcast, AI, POV, πολλά βίντεο μαζί, το λεγόμενο compilation, life hack, γυμναστηριακός, not safe for work, ο μισό TikTok. Κουέτο, CapCut Edit, όντως αστείο, αυτό θα είναι δύσκολο. Έλληνα. Έλληνοι είμαστε, δεν είμαστε χατσβέλο, τι Τουρκία. Κάτω από 10 like, cringe, το πιο εύκολο λογικά. NPC live, ένα cute ζωάκι, φαγητό, cam, και αυτό θα είναι εύκολο. Θα πείτε τι πιο σύνηθες να συμβεί. Χορός, αντί για ποδόσφαιρο έχω βάλει μπάσκετ. Το nice speed, γιατί εμένα προσωπικά μου τον πετάει. Μου τον πετάει όλη την ώρα. Slideshow που θα είναι λογικά ένα slide με εικόνες και ένα TikTok φίλτρο. Ωραία. Το χρονόμετρο ξεκινάει από τώρα. Αυτό εδώ φεύγει στην άλλη οθόνη και έχουμε και λέμε Πεπέγκα Κούν έτοιμος. Το καλό τώρα είναι βέβαια ότι ευτυχώς για αρχή δεν θα μου πετάει Έλληνες λογικά. Θα δούμε. Και θα προσπαθήσω να μην χειραγωγήσω τόσο τον αλγόριθμο. Επίσης θα προσπαθήσω πάρα πολύ να μην φάω copyright. Γιατί το TikTok χέστηκε για τα copyright. Για πάμε. Ωραία. Το TikTok ήδη νομίζει ότι είμαι Άραβας. Δεν θα πάει καλά αυτό. Αυτό είναι φαγητό, έτσι. This is food. I know. Let's see, let's